Κύριε Κατσάνο, καλημέρα και σήμερα. Καλημέρα σας, κύριε Νατσούλη. Να ξεκινήσω ακριβώς από αυτό, γιατί εκεί είχαμε μείνει και στη χθεσινή συζήτηση, αν θυμάστε. Είχαμε μείνει στη συνάντηση, η οποία θα γινόταν το απόγευμα, και να δούμε τα αποτελέσματα αυτής. Λοιπόν, περιμένατε όταν κάνατε τις προσκλήσεις να έρθει τόσος κόσμος? Όχι, να πούμε την αλήθεια, τόσοι πολλοί με πρώτη πρόσκληση δεν έχουν μαζευτεί ποτέ. Ποτέ. Όπως το είπατε, εντάξει, αυτό δηλώνει το πραγματικό πρόβλημα το οποίο υπάρχει. Που είναι και μεγάλο. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε και σε μια ημερομηνία 9 Ιουλίου σήμερα, έτσι. Ναι, ναι, ναι. 9 Ιουλίου ποτέ δεν ήταν όλοι αυτοί οι συνάδελφοι εδώ πέρα στην Καστοριά. Όλοι γνωρίζουμε ότι έχουν καταστήματα ανά το κόσμο, στα νησιά και τα λοιπά. Και όλοι τρέχανε βεβαίως για εκεί να προωθήσουν τη δουλειά τους. Ποτέ ξανά Ιούλιο μήνα δεν βρέθηκαν, ναι, 80 γουναράδες μαζί για ποτέ μεγάλα θέματα της Καστοριάς. Ποτέ. Ιούλιο μήνα ποτέ. Ιούλιο μήνα ποτέ. Να είναι η αλήθεια αυτή. Αυτό πραγματικά δείχνει το ότι υπάρχει την αγωνία τους. Το πρόβλημα. Υπάρχει αγωνία, ναι. Και όλοι επιζητούν μια λύση, οι οποίοι άμεσα ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του Πρόεδρου και του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου Ενωπίων Καστοριάς, και ήρθαν προκειμένου να συζητήσουμε, να συζητήσουμε το τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να προχωρήσουμε από εδώ και μπρος, να μιλήσουμε και για την έκθεση, για το φέστιβαλ, για όλα. Έγινε μια πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Να τα πάρουμε λοιπόν από την αρχή. Πολύ πώς ξεκίνησε η συζήτηση και πώς κατέληξε. Ευχαριστηθήκαμε όλοι. Ένα πολύ ωραίο κλίμα, για να καταλάβετε. Πολύ ωραίο κλίμα. Συνένεσης, συγκαταβατικότητας, ένα κλίμα αγωνίας βέβαια για το αύριο, προκειμένου να μπορέσουμε να βρούμε τις καλύτερες λύσεις, τις καλύτερες δυνατές λύσεις, οποίες μπορούν να προχωρήσουμε. Ποιο θέμα κυριάρχησε, οι εκθέσεις, η κατάσταση στην αγορά, η κατάσταση στα γουναράδικα, το εργατικό προσωπικό, πώς θα δουλέψουμε, ποια ήταν τα θέματα? Αλλά η κατάσταση στην αγορά, από εκεί ξεκινάνε και εκεί καταλήγουν όλα. Ναι. Αλλά από εκεί και πέρα, εφόσον διαπιστώσεις το διαπιστωμένο βέβαια πρόβλημα το οποίο έχουμε, από εκεί και πέρα κοιτάς να βρεις τους τρόπους με τους οποίους εσύ θα μπορέσεις να αντιμετωπίσεις όλη αυτή την πολύ δύσκολη κατάσταση πραγματικά. Και το λέω όμως, θέλω λίγο να σας πω και κάτι άλλο. Γενικά δεν είναι μόνο η Γούνα που έχει το πρόβλημα αυτό. Το πρόβλημα το έχουν όλα τα είδη πολυτελείας. Έτσι. Δεν αντιμετωπίζει μόνο η Γούνα. Βλέπετε, χιλιάδες καταστήματα κλείνουν σε όλο τον κόσμο, μεγάλες αλυσίδες, μεγάλα brand name έχουν προβλήματα. Λέγοντας brand name, εννοώ brand name σε είδη πολυτελείας. Έχουν πάρα πολλά προβλήματα ρευστότητας, δεν ξέρουν τι μελιγενέστε, δεν ξέρουν τι θα γίνει στη σεζόν, δεν μπορούν να προγραμματίσουν, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Άρα γενικώς τα είδη πολυτελείας έχουν τα ένα είδη θέμα. Είναι τα πρώτα, αν θέλετε, τα οποία βάλλονται σε κάθε κρίση. Χθες είχαμε και τον κύριο Καραταγλίδη, τον πρόεδρο του επιμελητηρίου, μας είπε ότι από το Σεπτέμβριο αυτά που θα έρθουν στην Καστοριά δεν μπορούμε να τα φανταστούμε, και ότι από τις επιχειρήσεις που θα κλείσουν, οι περισσότερες θα είναι γουναράδικα. Θέλω να μας πείτε λοιπόν, αν το βλέπετε κι εσείς από τη δική σας μεριά, μετά και τη χθεσινή συζήτηση. Αναμφίβολα, πάρα πολλοί συνάδελφοι αντιμετωπίζουν πολύ μεγάλα προβλήματα. Επιβίωσης πια. Ερχόμαστε από μια κρίση εξαετίας. Εξαετίας είναι η κρίση στην οποία είχαμε στη Ρωσία, από την υποτίμηση του ρουβλίου κτλ. Το ξεχάσαμε το 2014. Λοιπόν, είναι 6 χρόνια στα οποία η επιχείρηση καλείται συνεχόμενα κάθε χρονιά να αντιμετωπίσει κρίση, και η μία χρονιά είναι χειρότερη από την προηγούμενη. Δηλαδή πόσο πια, κακά τα ψέματα, πόσο πια. Ήδη έχουμε φτάσει στον πάτο, και πάντα το λέω ότι αυτό φαίνεται από τιμές των πρώτων υλών. Οι πρώτες ύλες αυτή τη στιγμή, οι τιμές των πρώτων υλών αυτή τη στιγμή στη Γουνοπία δεν ήταν ποτέ σε τόσο χαμηλά επίπεδα. Προχθές μου λέγανε στο Σύνδεσμο, εγώ δεν είχα πάει στη Δημοπρασία και τα λοιπά, ότι στη Δημοπρασία αγόραζες με 12-14 δολάρια αρσενικά δέρματα, μηδενικά και τα λοιπά. Δεν υπάρχουν αυτές οι τιμές. Αυτές οι τιμές είναι 50% κάτω του κόστους παραγωγής. Το θέμα είναι ότι είναι κλειστά και τα γουναράδικα όμως. Δηλώνει πραγματικά μια αδυναμία της αγοράς. Επαναλάβετε λίγο παρακαλώ τι είπατε. Δεν Όχι, αυτό ακριβώς που είπατε και εσείς. Δηλώνει ότι με γουναράδικα όμως κλειστά, δεν μπορούμε να έχουμε. Έτσι. Εδώ τώρα όμως να εκμεταλλευτούν αυτή την ευκαιρία με γουναράδικα κλειστά. Δεν μπορούμε. Η κρίση δημιουργεί ευκαιρίες.
Εμείς έχουμε ως Καστοριά, έχουμε φοβερά συγκριτικά πλεονεκτήματα σε σχέση με όλο τον κόσμο. Βλέπετε ότι όλες οι εκθέσεις, όλες οι εκθέσεις ή αδρανοποιούνται ή καταργούνται, δεν γίνονται, αλλάζουν ημερομηνίες κτλ. Όπως δεν έγινε και η δικιά μας. Να πούμε την αλήθεια. Για την οποία, αν παρεμπιπτόντως να το κλείσουμε και αυτό το θέμα, συμφώνησαν τελικά οι 70-80 γουνοποιοί που ήταν χθες και εκθέτες βέβαια της έκθεσης για το ότι δεν θα γίνει φέτος η έκθεση, αλλά θα γίνει φέτος το Fair Shopping Festival. Θα σας πω. Δεν διευκρινίστηκε πλήρως. Επειδή λείπανε αρκετοί οι οποίοι θέλανε να παρίστανται στη συνάντηση αυτή, αλλά λόγω αδυναμίας και λόγω υποχρεώσεων λείπανε και δεν μπορούσαν να είναι. Αποφασίστηκε τελικά ότι θα σταλεί ένα ερωτηματολόγιο σε όλους τους συναδέλφους γουνοποιούς, μέλη, εκθέτες του προφήτη Ηλία. Θα σταλεί το ερωτηματολόγιο προκειμένου να το συμπληρώσουν όλοι και θα απαντήσουν και σε αυτή την ερώτηση. Εάν θα θέλουν να είναι η έκθεση ή αν θα θέλουν να είναι το Fair Shopping Festival. Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Εμείς άρα λοιπόν αυτό που ανακοινώθηκε για 30 Σεπτεμβρίου, 1, 2 και 3... Ισχύει. Τώρα θα λέγεται έτσι, θα λέγεται αλλιώς. Αλλά δεν ξέρω αν θα είναι σημασία. Shopping Festival ή αν θα είναι έκθεση. Ναι, δεν έχει σημασία. Αυτό ισχύει. Η ελληνική γουνοποία δηλώνει παρόν. Αυτό είπαν χθες οι συνάδελφοι, ότι θα στηρίξουν οποιαδήποτε προσπάθεια του συνδέσμου. Ναι. Αφορά είτε έκθεση είτε είπατε όμως και εσείς κάτι χθες, το οποίο περιμένουμε να δούμε τι απάντηση έδωσαν επίσης οι εκθέτες. Είπατε χθες ότι εσείς ήταν εναντίον του να γίνει κάτι φέτος. Εγώ φοβόμουν, για πολλούς και διαφόρους λόγους, να μην τα ξαναλέμε. Τα απάντησα προηγουμένως. Τα αναλύσετε χθες. Οι εκθέτες απάντησαν, δηλώνουμε παρόν. Αναλαμβάνουν τη Διαρωτηθήκανε λοιπόν χθες, κύριε Κατσάνο, θα αναλάβουν τη χασούρα ή το κομμάτι που τους αναλογεί, αν δεν πάνε καλά τα πράγματα. Ναι, θα αναλάβουν. Ναι, θα αναλάβουν. Η απάντηση ήταν αυτή χθες. Μάλιστα. Αυτό είμαστε μαζί σας. Προχωρήστε. Ναι. Ακριβώς αυτό είπανε. Είμαστε μαζί σας. Θα μοιραστούμε τη ζημιά, αν δεν πάνε καλά τα πράγματα. Και ζημιά. Εμείς έχουμε μάθει να χάνουμε. Έτσι κι αλλιώς. Μα το εμπόριο είναι και αυτό. Έτσι. Πρώτα μαθαίνουμε να χάνουμε και μετά να κερδίζουμε. Έχετε δίκιο. Αυτή είναι η αλήθεια. Και αυτή είναι η γούνα. Αλλά ξέρετε τι γίνεται. Σε αυτή τη δύσκολη στιγμή, σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία, εμείς πρέπει να δηλώσουμε παρόν σε όλο τον κόσμο. Σε όλους τους πελάτες παντού στη γη. Είτε είναι Αμερική, είτε είναι Ρωσία, είτε είναι Κίνα. Θα πρέπει εδώ να κατακτήσουμε την αξιοπιστία και να καταλάβει ότι εμείς εδώ πέρα κάνουμε μια πολύ σοβαρή δουλειά. Δεν είμαστε ευκαιριακοί. Σήμερα κάνουμε έκθεση, αύριο δεν κάνουμε ή την καταργούμε τελείως ή την κόβουμε ή κτλ. Είμαστε εδώ και κάθε χρόνο θα κάνουμε τις εκθέσεις μας και τα festival και άλλες εκδηλώσεις. Είπατε θα στείλετε το ερωτηματολόγιο σε όλους τους εκθέτες αν θέλουν έκθεση ή αν θέλουν shopping festival τον Σεπτέμβριο. Ναι. Όμως αν γίνει έκθεση τελικά σε 5 μήνες, να έρθει τον Μάρτιο όπως σχεδιάζει την επόμενη έκθεση, δεν είναι κάπως υπερβολικό? Όχι, δεν είναι υπερβολικό. Α, δεν υπερβολικό. Είναι η έκθεση η οποία αναβλήθηκε κατ' ουσίαν. Ναι. Και μιλάμε τώρα για μια έκθεση η οποία θα απευθυνθεί εδώ σε αυτή τη σεζόν. Κατ' ουσίαν θα παρουσιάζεις την περσινή κολεξιόν. Κάποιος, ποια είναι η διαφορά αν θα γίνει Fair Shopping Festival ή αν θα γίνει έκθεση? Ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά είναι ότι κυρίως το shopping είναι με τιμές ευκαιρίας, είναι εκπτωτικές τιμές, είναι stock εμπόρευμα. Last time. Αυτή είναι η διαφορά. Ενώ στις εκθέσεις είναι η νέα κολεξιόν ουσιαστικά. Έτσι, θα το δούμε λίγο αυτό, θα δούμε πώς θέλουν οι συνάδελφοι να το επικοινωνήσουμε και ανάλογα με αυτό το οποίο θα αποφασίσουν. Άρα βάζετε συμμετοχούς με την καλή μάλιστα έννοια στο τι θέλετε οι ίδιοι εσείς που συμμετέχετε στην έκθεση. Μα για αυτούς γίνεται. Σωστά και αυτό. Για αυτούς γίνεται. Αυτό φαντάζομαι θα πρέπει να γίνει μάλλον άμεσα όμως, έτσι. Άμεσα θα γίνει την ερχόμενη εβδομάδα, αρχές της επόμενης εβδομάδας θα έχουμε τα αποτελέσματα του ερωτηματολογίου και ανάλογα θα κινηθούμε και θα ενημερώσουμε σίγουρα. Μάλιστα. Θέλετε να μας πείτε ποιοι, και θα ανάλογα τα αποτελέσματα και το τι θα πει πλειοψηφία προφανώς θα εφαρμόσετε κι εσείς. Ποιοι ακόμη προβληματισμοί βγήκαν από τη συγκέντρωση τη χθεσινή, τι είπαν οι γουναράδες, τι είναι αυτό που τις απασχολεί και αν η υπόθεση με τον Υπουργό τώρα Οικονομικών που φαίνεται να την περιμένουν πάρα πολύ για διάφορα ζητήματα ήταν επίσης από τα θέματα που συζητήσατε? Κοιτάξτε, αναμφίβολα το οικονομικό είναι το πιο σημαντικό θέμα το οποίο ταλανίζει αυτή τη στιγμή τις επιχειρήσεις μας. Εντάξει,
Αλλά εκτός από το οικονομικό είναι και μια σειρά άλλων νομοθετημάτων κτλ. Τα οποία θα πρέπει να βελτιστοποιηθούν προκειμένου να διευκολύνουν τη λειτουργία των επιχειρήσεών μας και όχι να τις βάζουν τρικλοποδιές. Όλα αυτά τα θέματα είναι τα θέματα τα οποία θα συζητηθούν μεθαύριο με τον κύριο Σταϊκούρα. Έδειξε πάρα πολύ καλή πίστη, πολύ καλή θέληση προκειμένου να βοηθήσει πραγματικά τον κλάδο, γιατί έχει καταλάβει ότι ο κλάδος αυτός μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά στην ελληνική οικονομία και είναι επίσης και σε μια περιοχή αναπτύσσεται, η οποία περιοχή αυτή είναι με το χαμηλότερο κατά κεφαλή εισόδημα στην Ευρώπη ενδεχομένως. Οπότε θα πρέπει σίγουρα να κοιτάξει με ένα καλύτερο μάτι. Πιστεύουμε και ευελπιστούμε ότι θα δώσει πραγματικά λύσεις. Και η λύση, εντάξει, είναι άμεσα το οικονομικό το οποίο χρειάζεται, η ρευστότητα την οποία χρειάζονται οι επιχειρήσεις, αλλά είναι και μια σειρά άλλων μέτρων. Δεν είναι μόνο δώσε κάποια χρήματα, δανεικά, ιστορίες, δεν έχει σημασία τι θα είναι. Δώσε κάποια χρήματα, ας πούμε, στον κλάδο. Είναι το τι θα κάνεις προκειμένου αυτόν τον κλάδο να τον καταστήσεις ανταγωνιστικό. Αυτό είναι το καθήκον της πολιτείας. Αυτό είναι το οποίο πρέπει να μεριμνά πριν από μας η πολιτεία, προκειμένου να συντάσει συμφωνίες, να συντάσει νομοθετήματα, φορολογίες, κανόνες, τέτοιους στους οποίους να καθιστούν την ελληνική γουνοπία ανταγωνιστική στην παγκόσμια. Έτσι. Δεν μπορείς να συντάσεις και να λες ό,τι θέλεις. Να βγάζεις πράγματα και νόμιμα, πάλι θα το πω για τον φόρο πολυτελείας. Να βγάζεις φόρο πολυτελείας και όταν εγώ πουλάω μια κουβέρτα γούνινη σε μια Γερμανίδα να τη χρεώνω φόρο πολυτελείας και η Γερμανίδα να την αγοράζει την ίδια γούνα με 19% από τη Φραγκφούρτη, ΦΠΑ μόνο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν γίνονται δύο ειδών φορολογίες, άλλη φορολογία εδώ, άλλη φορολογία εκεί, άλλη πιο πέρα. Τώρα δεν ξέρω αυτά κατά πόσο τα θέματα τα έχουμε αναφέρει όλα, δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσουν να τα επιλύσουν, αλλά εγώ βλέπω μια πολύ καλή διάθεση, ένα πολύ καλό κλίμα προς την επίλυσή τους. Ωραία. Είναι ευκαιρία κιόλας τώρα, έτσι, με την κρίση. Πάντα γεννιούνται ευκαιρίες. Προκειμένου να ξαναρίξεις, να ξαναμοιράσεις την τράπουλα για να έχεις τα καλύτερα αποτελέσματα. Ένα από τα ερωτήματα επίσης που βλέπω εδώ, έρχονται και έρχεται έτσι να ξέρω, βιτρίνες άνοιξαν φέτος. Δεν ξέρω, αυτό το ερώτημα, γιατί κάθε χρόνο είχαμε 500-600 βιτρίνες, είχε χαθεί ο λογαριασμός. Από ό,τι γνωρίζω ανοίγουν ελάχιστες βιτρίνες. Πού ανοίγουν αυτές οι ελάχιστες, κύριε Κατσανό? Κατά κύριο λόγο θα κοιτάξουν να ανοίξουν λίγο στη Ρόδο, λίγο στην Κρήτη από ό,τι άκουσα, και κάποιοι οι οποίοι τα δουλεύουν προσωπικά στη Χαλκιδική. Αν ανοίξει η Ρωσία, είναι έτοιμη και έστω και για ένα-δυο μήνες οι Καστοριανοί να ανοίξουν βιτρίνες? Είναι έτοιμοι? Οι Καστοριανοί είναι έτοιμοι πάντα. Αυτό το ξέρετε αυτό. Εμείς είμαστε παντός καιρού. Για πότε θα πάμε και θα τις ανοίξουμε, δεν το καταλάβετε. Ας έρθουν οι πελάτες και να δείτε. Έτσι, το έχουμε αποδείξει. Είμαστε ταχύτατοι. Με τη Ρωσία τι επαφές έχετε, Κέλλη? Τι λένε στη Ρωσία για το άνοιγμα των συνόρων? Είναι δύσκολα ακόμα. Φοβούνται. Φοβούνται. Με την αλήθεια. Ναι, φοβούνται. Φοβούνται. Ναι, μεν ανοίγουν τα σύνορα, αλλά φοβούνται. Δεν ξέρουν τι αντιμετώπιση θα έχουν. Ναι. Δεν ξέρω, φοβούνται αυτή την 14ήμερη καραντίνα, η οποία μπορεί να μην είναι κλεισμένη μέσα σε ξενοδοχείο, ξενοδοχεία καραντίνας. Κάποιοι διασπείρονται κάποιες απόψεις ότι ναι, μην πάτε, γιατί μπορεί όταν γυρίσετε να υπάρχουν πολλά κρούσματα, έτσι ώστε μετά μπορεί να σας βάλουν σε 14ήμερη καραντίνα. Ναι. Αυτό βέβαια βολεύει πάρα πολύ το ρώσικο κράτος, για να πούμε την αλήθεια, για να μην του φύγει το συνάλλαγμα έξω. Καταλαβαίνετε, όλα αυτά είναι και παιχνίδια ίσως τα οποία να εκμεταλλευτούν κάποιοι. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν μπορώ να δώσω σε αυτό. Είμαστε συνέχεια σε μία αναμονή. Άρα δεν υπάρχει πρόβλεψη πότε μπορεί να έρθει αεροπλάνο ξανά από τη Ρωσία? Αυτό δεν το ξέρει κανείς. Δεν το ξέρει, και δεν ξέρεις άμα έρθει τι θα έχει μέσα. Και άμα έχει ένα-δύο κρούσματα τι θα γίνει μετά. Τους βάλουν όλους στην καραντίνα και τελείωσε. Τώρα, κλείνοντας, κύριε Κατσάνο, υπάρχει κάτι που οπωσδήποτε πρέπει να υποθεί από τη χθεσινή συνάντηση, αυτή την πραγματικά μεγάλη συνάντηση των γουναράδων και μεγαλογουναράδων με τον προφήτη Ηλία αυτό το απόγευμα? Βεβαίως. Λοιπόν, ακούστε, θα σας πω το πιο σημαντικό από όλα. Για άλλη μία φορά αποδεικνύεται ότι οι προτάσεις του προφήτη Ηλία είναι αυτές οι οποίες πραγματικά αποδίδουν και είναι οι πλέον σωστές. Πάντα μιλούσαμε και λέγαμε εμείς σαν προφήτης Ηλίας, κρατήστε τη βάση μας εδώ πέρα.
να κάνουμε την έκθεσή μας, να κάνουμε τη διαφήμιση μας για την Καστοριά, για τον τόπο μας, και από εκεί και πέρα πάμε. Και στην Αθήνα και στη Μόσχα και στο Λονδίνο και όπου θέλετε. Πάμε. Κανένα πρόβλημα. Αλλά τη βάση μας εδώ και την έκθεσή μας εδώ πέρα θα πρέπει να την κρατήσουμε. Γιατί? Γιατί έχουμε το συγκριτικό πλεονέκτημα. Έχουμε ένα εκπληκτικό κτίριο το οποίο μπορούμε να το διαθέσουμε και να το κάνουμε ό,τι θέλουμε εμείς με πολύ χαμηλό κόστος. Και αυτή τη στιγμή, εάν διοργανώνεται έκθεση στην Ελλάδα, διοργανώνεται στην Καστοριά, γιατί η Καστοριά προσφέρει αυτό το εκπληκτικό κτίριο με ένα κόστος το οποίο είναι το ελάχιστο των ελαχίστων. Με αυτό το κόστος έλεγα προηγουμένως ότι να πας στην Αθήνα ή να πας στην Μόσχα να κάνεις έκθεση, ούτε καλημέρα δεν λες. Και εδώ διοργανώνεις έκθεση και έχεις τη δυνατότητα να φέρεις πελάτες από όλο τον κόσμο να το επιδείξεις τα προϊόντα σου. Αυτό είναι το απάβασμα. Μάλιστα. Λοιπόν, περιμένουμε τα νεότερα, γιατί φαίνεται ότι όλο αυτό που έχει ξεκινήσει αυτές τις τελευταίες έντονες μέρες για την Γουνά θα έχει και συνέχεια. Και με την τηλεδιάσκεψη στα Ικούρα. Κάποια στιγμή ο COVID θα τελειώσει. Και με την τηλεδιάσκεψη στα Ικούρα, αλλά και με το ερωτηματολόγιο για το τι θέλουν οι γουναράδες και οι εκθέτες για τον Σεπτέμβριο, νομίζω ότι πολύ σύντομα θα τα ξαναπούμε, κύριε Κατσάνο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ. Καλημέρα.